Καλησπέρα στην παρέα, πώς είμαστε? Σημερινό βιντεάκι όσον αφορά το δικό μου προσωπικό εξοπλισμό ένδυσης ρουχισμού. Είχαμε κάνει ένα βιντεάκι στο Moto Expert που είχαμε αναλύσει γενικά περί ένδυσης ρουχισμού, παντελόνια, μπουφάνα, γάντια, μποτάκια, πότε τα φοράμε, εποχές, επενδύσεις, αδιάβροχα, 3-4 εποχών, χειμερινά και τα σχετικά. Τώρα θα σας πω προσωπικά εγώ τι χρησιμοποιώ εδώ στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, πώς είναι το σκεπτικό μου, όλη η λογική μου και το τι εξοπλισμό έχω επιλέξει για κάθε χρήση. Και το τι λάθη γλίτωσα που δεν έκανα. Βέβαια, είχα κάνει και κάποια λάθη μέχρι να έχω ένα βασικό πακέτο ένδυσης, το οποίο το φοράω ανάλογα την εποχή. Γιατί ένα δεν θα σε ικανοποιήσει ποτέ. Βέβαια, ανάλογα και το τι χρήσεις κάνεις και πόσες χρήσεις κάνεις, γιατί αυτό εξαρτάται στα παραδείγματα που θα δείξω στη συνέχεια. Ξεκινήσω λίγο ανάποδα. Θα ξεκινήσω από το πιο race κομμάτι, δηλαδή την πιο πιστάδικη οδήγηση ή τον πιο πιστάδικο, να πω έτσι, εξοπλισμό. Συγκεκριμένα έχω δερμάτινο βαρύ μπουφάν της Revit. Το συγκεκριμένο είναι το Revit το Mandator. Το συγκεκριμένο κοστίζει γύρω στα 450 ευρώ, συν τώρα ανάλογα και με τις προσφορές που βγάζουν. Το συγκεκριμένο είναι διάτριτο, έχει τρύπες σε κάποια σημεία, όχι σε όλα, να μπορεί να αναπνέει. Είναι ένα μπουφάν το οποίο είναι βαρύ, δερμάτινο, δεν είναι σίγουρα για καλοκαίρι με τίποτα και για χειμώνα από κάποιες θερμοκρασίες και μετά δεν κάνει σίγουρα. Βέβαια, επειδή είναι δερμάτινο, αν κάποιες φορές το χειμώνα, κάποιες μέρες έχει ήλιο, παλεύεται γιατί ζεσταίνεται το μπουφάν έτσι όπως χτυπάει ο ήλιος και μπορείς να κάνεις ταξίδι πάρα πολύ ωραία. Γιατί έχουμε δει ότι και το μεσογειακό κλίμα δεν είναι αυτό το χειμωνιάτικο που έχουν οι άλλες χώρες. Σαν επένδυση εσωτερικά έχει μόνο αυτό το γυλαικάκι. Άρα μην φανταστείτε ότι μπορεί να γίνει κάτι σαν 4 ή 3 εποχών. Απλά επειδή είναι δέρμα και είναι χοντρό και βαρύ μπουφάν, δεν το βάζω σε κάποια κατηγορία γιατί είναι δερμάτινο και είναι η κατεύθυνσή του τελείως διαφορετική. Πιστάδικη όπως έχουμε πει. Βέβαια οι προστασίες του είναι εκπληκτικές και πήρα ένα τέτοιο πιστάδικο ώστε να μπορώ λίγο να το φορέσω και καμιά καθημερινή, να μην πάνε χαμένα, να πω έτσι, τα λεφτά όταν δεν κάνω μια πιο σποροδήγηση ή αν δεν έχω σκοπό να μπω πίστα ή και τα σχετικά πράγματα. Όσον αφορά το μπουφάν, πάμε λίγο στο παντελόνι, που αυτό είναι πολύ πιο race γιατί έχουμε ξύστρες. Το συγκεκριμένο είναι της Revit και αυτό είναι το Apex, κοστίζει και αυτό γύρω στα 450 ευρώ όπως είπαμε, Simplist. Δερμάτινο, βλέπουμε ότι συνδέονται τα δύο μεταξύ τους και μπορεί να γίνει σαν στολή. Αυτό για καθημερινές παιδιά, για γρήγορα μονοήμερα είναι ή για πίστα. Δεν βολεύει καθόλου, είναι σκληρό. Επίσης και το συγκεκριμένο αναπνέει, για καλοκαίρι δεν κάνει με τίποτα. Όπως είπαμε, είναι για ενδιάμεσες εποχές όπως φθινόπωρο, άνοιξη και ανάλογα τις θερμοκρασίες. Βέβαια από ασφάλεια δεν συγκρίνεται με κανένα από τα υπόλοιπα. Είναι νομίζω το πιο ασφαλή γιατί είναι δέρμα, βαρύ, με πολύ χοντρές προστασίες. Σαν συνδυασμός όσον αφορά για τις μπότες, κάτι της Revit αντίστοιχα δεν μου άρεσε σαν race στυλ, να το πω έτσι. Βρήκα αυτές τις συγκεκριμένες από την Alpine Star, οι οποίες είναι όχι καθαρά race, η κατεύθυνσή τους είναι sport race. Δεν είναι χωριζόμενες σε δύο κομμάτια όπως είναι οι αυτούσιες καθαρά race που βλέπουμε ότι βάζουμε πρώτα το εσωτερικό κομμάτι και μετά μπαίνει το εξωτερικό μπότας. Αλλά βλέπουμε εδώ έχει κανονικά τις προστασίες. Οι συγκεκριμένες είναι SMX6V2. Είναι μπότες οι οποίες δεν είναι αδιάβροχες, αναπνέουν. Γενικά όλο τον εξοπλισμό στο πιστάδικο το έχω να αναπνέει λόγω και της θερμοκρασίας και της έντασης του υδρότα και σχετικά. Και είναι λίγο πιο άνετες από τις race. Η κατεύθυνσή του είναι δηλαδή πιο sport race για να μπορείς να περπατήσεις και λιγάκι. Γιατί με τις race είναι λες και φοράς του motocross που δεν μπορείς να περπατήσεις καθόλου. Κόστος γύρω στα 280 ευρώ στη συγκεκριμένη. Πάμε τώρα να μιλήσουμε για το πιο για μένα αγαπημένο συνολάκι που έχω. Νομίζω είναι αυτό που ταιριάζει καλύτερα και στην Ελλάδα. Το έχω λατρέψει, ήταν η πιο έξυπνη επιλογή. Είναι το Revit Tornado 3. Βέβαια τώρα έχει βγει και το Tornado 4 που το βελτίωσαν ακόμα πιο πολύ. Το συγκεκριμένο μπουφάν για μένα ανήκει στην κατηγορία
3 εποχών. Απλά με το μεσογειακό κλίμα της Ελλάδας μπαίνει και στο 4 εποχών. Αυτό το λέω γιατί όταν δεν φοράς την επένδυση είναι σίδα το μπουφανάκι. Έχουμε βάλει και level 2 προστασίες, είναι πάρα πολύ ωραίο. Βγάζεις την επένδυση, γίνεται καλοκαιρινό. Με τις προστασίες του, όχι σαν το τελείως αυτά τα πολύ ψηλά καλοκαιρινά που έχουμε δει που δεν έχουν τίποτα. Και η επένδυσή του είναι και θερμική και αδιάβροχη. Βλέπουμε εδώ μέσα είναι η θερμική και εδώ πέρα είναι το αδιάβροχο από την έξω μεριά. Είναι ενιαία, είναι μία επένδυση, 2 σε 1 δηλαδή, και θερμική και αδιάβροχη. Και το παντελόνι είναι το ίδιο μοτίβο, πάλι διάτριτο. Βλέπουμε εδώ ότι τα δύο μπουφάν μπορούν να ενωθούν μεταξύ τους, να γίνουν σαν στολή. Η επένδυση του Tornado 3 στο παντελόνι. Βλέπουμε και εδώ ότι είναι και μέσα εσωτερικά είναι η θερμική και απ' έξω είναι η αδιάβροχη. Τώρα η εξέλιξη στο Tornado 4 ποια είναι. Δεν το έχω, αλλά θα την εξηγήσω και είναι πάρα πολύ απλή. Έχουν κρατήσει συσσαγωγικά το Tornado 3 εξωτερικά πάνω κάτω το ίδιο όταν δεν έχει επενδύσεις και την επένδυση, την αδιάβροχη και την θερμική του Tornado 3 την έκαναν σπαστή. Δηλαδή έχουν χωρίσει τη μία επένδυση σε 2 επένδυσεις. Ξεχωριστά η θερμική και ξεχωριστά η αδιάβροχη. Αλλά τι άλλη μαγιά έχουν κάνει στο Tornado 4. Η αδιάβροχη μπορεί να θεωρηθεί είτε μέσα μαζί με τη θερμική, είτε μπορεί να τη βάλεις εξωτερικά σαν αδιάβροχο. Δηλαδή το ύφασμά της μπορεί να μπει και από μέσα και από έξω. Είτε θες τη φοράς από μέσα και δεν φαίνεται τίποτα σαν αδιάβροχο εσωτερικά, είτε θες τη φοράς απ' έξω σαν αδιάβροχο εξωτερικό. Καμία διαφορά. 2 σε 1. Για μένα αυτό συγκεκριμένα το μπουφάν μπορείς να το κάνεις 3 εποχών, 4 εποχών και πετάς και το αδιάβροχο σου απ' έξω και είσαι μια χαρά. Μπορείς να καλύψεις μια ακόμα περισσότερη χρήση σε σχέση με το Tornado 3 που ήδη για μένα ήταν υπερπλήρες, ειδικά στο μεσογειακό κομμάτι και με τις θερμοκρασίες που έχουμε εδώ. Άρα θεωρώ must επιλογή μπουφάν και παντελονιού στην αγορά για την Ελλάδα είναι το Tornado 4. Δηλαδή μπορεί να καλύψει, να μην πω το 100%, σίγουρα το 90% γιατί είναι έτσι και το κλίμα και οι θερμοκρασίες και με τις βροχές και με όλα και μπορεί να σε υπερκαλύψει το Tornado 4 όπως λέω. Αλλά και το Tornado 3 για μένα είναι full γιατί εγώ όπως έχω αναφέρει όταν πιάνει κάπως βροχή έχω το σετάκι με τα διάβροχα που το βγάζω και το φοράω. Τώρα όσον αφορά κόστος στο Tornado 3 και αντίστοιχα στο Tornado 4. Αν και νομίζω ότι το Tornado 3 τώρα έχει καταργηθεί και έχουν μείνει μόνο τελευταία κομμάτια όποιος προλάβει που είχαν πέσει νομίζω γύρω στα 230 ευρώ. Αρχική τιμή ήταν στα 330, τώρα νομίζω πέσανε στα 230, 270, ακριβώς δεν θυμάμαι, αλλά εκεί νομίζω η αρχική του τιμή ήταν στα 330 ευρώ. Το μπουφάν και το παντελόνι ήταν γύρω στα 260-270. Το Tornado το 4 κρατάει την τιμή όταν είχε βγει το Tornado το 3 και είναι στα 330 ευρώ. Για μένα είναι ο τουριστικός μου εξοπλισμός αυτός που χρησιμοποιώ στα ταξίδια εξωτερικό. Με βολεύει πάρα πολύ και Ελλάδα τον χρησιμοποιώ πάρα πολύ. Ειδικά για ταξίδια τα πολυήμερα είναι must και ειδικά αν είναι φθινόπωρο με αλλαγές υψομέτρου και τα σχετικά. Και ένας συνδυασμός που κάνω στο παπούτσι είναι το G-Force της Revit και αυτό διάτριτο. Γενικά εγώ επειδή είμαι άνθρωπος που ζεσταίνομαι πάρα πολύ τα θέλω όλα όπως καταλάβατε διάτριτα. Μποτάκι, όχι μπότα για να μπορώ να περπατήσω, να κάνω τη βόλτα μου και να μην βράσει το πόδι μου. Το θεωρώ πολύ τίμιο το παπουτσάκι και στα 160 ευρώ. Και πάμε τώρα σε έναν εξοπλισμό ο οποίος είναι too much για μένα να έλεγα. Είναι χειμερινός καθαρά εξοπλισμός, 4 εποχών θα έλεγα και χειμερινός. Αυτή η επιλογή μου ήταν για ταξίδια εξωτερικό χειμώνα σε πιο βόρειες χώρες, κεντρικές βόρειες χώρες να πω, ή καλοκαίρι σε χώρες οι οποίες οι θερμοκρασίες είναι πιο χαμηλές. Το συγκεκριμένο σετάκι είναι της Dainese, φύγαμε από τη Revit, πήγαμε στην Dainese. Είναι το Master Carvet 3 Gore-Tex με βράνη που είναι η αδιάβροχη. Η συγκεκριμένη επιλογή είναι full για χειμώνα. Θεωρώ ότι και τις επενδύσεις να βγάλεις για καλοκαίρι δεν κάνει. Είναι δηλαδή 3 εποχών και πάνω χωρίς το καλοκαίρι.
έχει εσωτερικά, όπως βλέπουμε εδώ, την θερμική, δεν είναι αδιάβροχη, γιατί επειδή είναι Gore-Tex έχει την αδιάβροχη απ' έξω. Κλείνεις και τα φερμουάρ εδώ, δεν ανασένει. Έχει κάποια φερμουάρ, όπως είδατε, για να παίρνεις λίγο περισσότερο αέρα στα πλάγια και μπροστά, αλλά μέχρι εκεί. Δεν είναι, να πούμε έτσι, των 4 εποχών που ανοίγει όλη η πλάτη όπως έχουν δει κάποιοι, ή μπροστά ανοίγει όλο το σημείο εδώ για να αερίζεται. Gore-Tex, που είναι πολύ βασικό να είσαι αυτή την αδιαβροχοποίηση, γιατί μπορεί να κάνεις πολύ χειμώνα, να φορέσεις αδιάβροχο, κάτι να μην σου κάνει το αδιάβροχο, να είσαι πολύ πιο προστατευμένος, ή αν σε πιάσει ένα γρήγορο μισής μιας ώρας ψυχάλα, βροχή και όλα αυτά, μπορεί να στα κρατήσει αυτά, εάν δεν προλαβαίνεις να βάλεις τα διάβροχά σου. Είναι βαρύ, πιο βαρύ από το Nendo το 3, εννοείται όμως όχι τόσο βαρύ όσο είναι τα δερμάτινα. Και το κάτω, όπως βλέπουμε εδώ, είναι και αυτό έτσι κλειστό, με τις προστασίες του και αυτές πολύ καλές προστασίες. Έχουμε φερμουάρ εδώ και ανοίγει για να αερίζεσαι. Και είναι ένα βαρύ, να το πούμε έτσι, χειμερινό μπουφάν, το οποίο μπορεί να παίξεις και στις πλην συν εποχές κοντά στο χειμώνα, να το πούμε έτσι, ανάλογα τις θερμοκρασίες και το που πας. Στο συγκεκριμένο σετάκι δεν έχω ακόμα αποφασίσει τι μποτάκι θα συνδυάσω, είμαι λίγο στη σκέψη, γιατί είναι τουριστικός εξοπλισμός, δεν ξέρω αν θέλω να παίξω σε μπότα ψηλή ή μποτάκι, μπορεί να βρω κάτι ενδιάμεσο, έχω βρει κάποια μοντέλα της Dainese, αλλά δεν έχω αποφασίσει ακόμα. Κόστος του συγκεκριμένου είναι στα 570 ευρώ το μπουφάν και 450 περίπου το παντελόνι. Και πάμε σε ένα άλλο από τα πολύ αγαπημένα μου φαν και σετάκι, το οποίο το λατρεύω, ειδικά εγώ που ζεσταίνομαι πάρα πολύ, και είναι νομίζω το πιο φθηνό, αλλά το πιο αγαπημένο είναι της εταιρείας Norcold, είναι το καλοκαιρινό μου, σίτα όπως βλέπουμε, αλλά δεν είναι αυτό το καλοκαιρινό το οποίο τελείωσε πολύ ψηλή σίτα. Έχει και μία, να πούμε έτσι, αδιάβροχη μόνο μεμβράνη, η οποία μπορεί να σου κόψει μια δροσούλα, έτσι όπως το έχουμε πει. Το συγκεκριμένο κόστος του συγκεκριμένου μπουφάν ήταν γύρω στα, αν θυμάμαι καλά, 140 ευρώ, 130 ευρώ. Είναι από τα πιο παλιά μου μπουφάν που έχω κρατήσει, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ η αίσθησή του, ειδικά για το καλοκαίρι. Είναι ένα ελαφρύ μπουφάν, έχει και τις πολύ καλές προστασίες του, φθηνό για καθημερινή χρήση, για να μην σε νοιάζει τόσο πολύ και η έντονη φθορά. Και σαν παντελονάκι το έχω συνδυάσει με το Revit, το Eclipse το 2, το οποίο είναι ένα καλοκαιρινό τελείως απλό σίτα, να πούμε έτσι, παντελόνι, δεν παίρνει κάποια επένδυση μέσα, είναι για χρήση χαλαρή, έχει προστασία, δεν είσαι μόνο απλά με ένα παντελονάκι, είναι ωραίο, μπορείς να το κυκλοφορήσεις, δεν φαίνεται ότι είναι τόσο πολύ έντονα της μηχανής, και αυτόν τον εξοπλισμό το συνδυάζω με τα παπουτσάκια μου, τα μποτάκια, τα Revit, τα G-Force. Με βολεύει δηλαδή αυτό το σετάκι. Όλα δηλαδή είναι τα διάτρητα, να το πω, πιο να αναπνέουν, γιατί αυτά είναι και στον άνθρωπο. Τώρα, όσον αφορά για γαντάκια, θα ξεκινήσω ανάποδα τώρα. Έχω τα Norcold, τα οποία έχουν και touch, τα οποία τους έχω πιει το αίμα, είναι από τα πιο ευθύνα γαντάκια μου. Τα έχω για τις γρήγορες βόλτες μου, για μέσα στην πόλη, είναι πολύ μαλακά, είναι πολύ ελαφριά. Βέβαια τα έχω λιώσει κιόλας. Το κόστος νομίζω ήταν γύρω στα 25-30 ευρώ. Τα έχουν βγάλει τα λεφτά τους πάρα πολλές φορές από τα αγαπημένα γαντάκια. Όσον αφορά τον full χειμερινό εξοπλισμό, έχω επιλέξει τις Dainese. Είναι χειμερινά. Είναι Dainese Trendo D-Dry λέγονται. Αδιάβροχα, χοντρά. Η αίσθηση δεν είναι τόσο καλή σε σχέση με τα Norcold, να πούμε έτσι, που είναι πολύ πιο μαλακά και το βάρος τους είναι τελείως διαφορετικό. Πολύ ωραία γαντάκια, αλλά για χειμώνα. Όσον αφορά τα γάντια που φοράω με τη στολή την τουριστική μου, να πω έτσι, την Tornado την 3, είναι της Revit, είναι C-Soft, έχουν πάρα πολύ καλή αίσθηση, έχουν προστασία, βλέπουμε, είναι λίγο πιο μαλακή, αλλά είναι πολύ ωραία η αίσθηση. Έχουμε και το touch εδώ για τα κινητά, είναι τα Revit, τα Endo, η τιμή τους είναι γύρω στα 50 ευρώ. Είναι πάρα πολύ άνετα και αυτό με κέρδισαν για τη χρήση του τουρισμού, γιατί οδηγάς και μετά και από πολύ ωραία οδήγηση δεν σε ενοχλούν καθόλου. Και με την πιστά δική μου τη στολή δεν φοράω κάτι το τόσο extreme, μπορώ να πω, γιατί
Έχω λίγο θέμα με την αίσθηση και θα ήθελα λίγο να έχω καλύτερη αίσθηση φρένου, γκαζιού και τα σχετικά. Βέβαια, θα ήθελα να είχα κάτι με περισσότερη προστασία που να ταιριάζει πιο πολύ. Χρησιμοποιώ πάλι τις Revit, τα Mosca. Έχουν πιο σκληρή, βλέπουμε εδώ πέρα πάνω, προστασία και μέσα είναι full ολοδέρμα. Μπορούμε να το δούμε εδώ πέρα, είναι φασμάτινο, ενώ αυτό είναι full δέρμα. Το δέρμα με κάνει να έχω πολύ καλή αίσθηση, σε γκάζει φρένο και μου αρέσει πολύ αυτό το κομμάτι, γι' αυτό το έχω επιλέξει. Είναι ένα τάκ λίγο πιο μακρύ, αγκαλιάζει δηλαδή και εδώ και τον καρπό. Συγκεκριμένη επιλογή μου με τα Mosca H2O είναι, τα οποία αναπνέουν κιόλας λιγάκι, δεν είναι και αυτά τελείως κλειστά. Αυτά έχω όσον αφορά τον εξοπλισμό του ρουχισμού. Αυτά τα πράγματα δεν μαζεύτηκαν τόσο απλά, ήθελε πολλή σκέψη, σιγά σιγά αγοράστηκαν ανάλογα με τις ανάγκες, με τα ταξίδια, με την εμπειρία να πω έτσι, με τις συνθήκες. Το καθένα βέβαια είναι ανάλογα από τη χρήση του. Το κακό είναι ότι με ένα δεν μπορούμε να κάνουμε όλες τις χρήσεις και όταν τα έχεις όλα μαζί έχεις πετάξει πολλά λεφτά τα οποία δεν θα τα πάρεις πίσω και δεν θα τα αξιοποιήσεις, γιατί πόσες βόλτες να προλάβουμε να κάνουμε, οικονομικά, δουλειές, είναι πάρα πολλά πράγματα στη μέση. Για μένα προσωπικά πρέπει ο καθένας να σκεφτεί ακριβώς τι θέλει, πώς είναι σαν άνθρωπος, πόσο κρυώνει, πόσο ζεσταίνεται, τι χρήση κάνει στη μηχανή, κάνει χρήση πώληση, κάνει χρήση ταξιδιού και μετά να επιλέξει. Όπως εγώ π.χ. έχω πει, τα πιστά δικά μου, τα μονοήμερα μου, τα γρήγορα, τα πιο δηλαδή extreme, θα τα κάνω με τη δερμάτινή μου, αλλά την εποχή η οποία είναι από φθινόπωρο μέχρι άνοιξη. Κόβεται τελείως το καλοκαίρι. Μετά έχω πει ότι η καινούργια με στολή της Dainese, τα Mastercard V3, που μου τα πρότειναν όπως είπα από το Moto Expert, είναι για χειμερινή διαδρομή, για πολύμερα ταξίδια εντός ή εκτός Ελλάδος, αλλά χειμώνα, με πολλές διαφορές και διακυμάνσεις θερμοκρασίες, για περιπτώσεις βροχής αρκετής. Όσον αφορά δηλαδή το τουριστικό μου κομμάτι και το πιο αγαπημένο να πω έτσι, που με καλύπτει τον περισσότερο καιρό και τα μεγάλα μου τα καλοκαιρινά τα ταξίδια που έχω πει και κάνω σε μεσογειακές χώρες και λίγο πιο ψηλά, με καλύπτει το Tornado το 3 που είναι των τριών εποχών. Δεν έχω το full χειμερινό και αυτές τις ακραίες, τις χαμηλές θερμοκρασίες, με τα μποτάκια μου όπως σας είπα, και για καλοκαίρι και για γύρω να το πω έτσι, αλλά και για διημεράκια, τριημεράκια, και που την παίρνω και μαζί μου αυτή τη στολή όταν πάω και ένα πολύημερο ταξίδι, γιατί λόγω που είναι πιο λεπτή δεν πιάνει και πολύ χώρο, μην μου συμβεί κάτι άλλο στην πρώτη μου στολή. Είναι το Revit, το Eclipse, το 2 σαν παντελόνι, που η επόμενη αλλαγή μετά το Nord Code θα είναι το Buffan Eclipse 2, που είναι λεπτούλι, καλοκαιρινό, πάρα πολύ ωραίο, και από μπότες και μποτάκια όπως σας τα εξήγησα. Άρα σκεφτείτε ακριβώς τι θέλετε να κάνετε. Μπορείτε να μπείτε στο ίντερνετ να κοιτάξετε, μπορείτε να πάρετε τηλέφωνο και τα παιδιά από το Moto Expert είναι πάρα πολύ εξυπηρετικά να σας λύσουν όποια απορία έχετε ή να σας κατευθύνουν πάνω κάτω, γιατί και αυτοί δεν είναι εσείς. Ο καθένας έχει διαφορετικό οργανισμό και αντιλαμβάνεται διαφορετικά λίγο κάποιες καταστάσεις και τα θέλω του τα ξέρει καλύτερα, αλλά αν με κάποιον τα συζητήσετε που είναι πιο ειδικός, θα μπορέσει να σας κατευθύνει και να σας πει κάποια πράγματα τα οποία θα είναι πιο σωστές σαν επιλογές για να εξοικονομήσετε χρήματα. Αυτά νομίζω με λίγα λόγια όσον αφορά τον ρουχισμό, ένδυση, μποτάκια, παντελόνι, γάντια και μπουφάν. Έρχονται και άλλα βιντεάκια, θα αναλύσουμε και εξοπλισμό όσον αφορά κράνος, που είναι και αυτό πάρα πολύ βασικό, και μετά μπορούμε να αναλύσουμε και άλλα πράγματα που μπορεί να έχουμε σαν εξοπλισμό, πιο μικρά αλλά εξίσου πάρα πολύ σημαντικά, σαν tricks να πούμε έτσι, για να μας διευκολύνουν σε πολλές καταστάσεις. Αυτά παιδιά, καλή συνέχεια, τα λέμε σε επόμενο βιντεάκι.